Γεια σας παιδιά, Master Channel εδώ. Συγγνώμη που είχα πάρα πολύ καιρό να βγάλω βίντεο, αλλά μου έτυχε κάτι. Σήμερα θα παίξουμε το SimSim. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Καταρχήν καλά. Λοιπόν, καλά με λέει κι εγώ. Εχθές που το έπαιξα με έβριζε. Να το ρωτήσουμε πώς το λένε. Οπα, πώς λένε. Κακασί είσαι ο Τόμπι, μήπως είσαι ο Τόμπι, what? Καταρχήν πριν έγραψε καλά εσύ. Ρε, πας καλά. Σιμσίμι. Τα έχεις παίξει. Τα έχεις παίξει. 102 με το Μαντάρα, 3 με τον Τόνι. Το μαλάκα. Θα το ρωτήσουμε εσύ μαλάκα να δούμε τι θα μας πει. Λοιπόν. Βάλαμε και να σου. Είσαι... Ωραία! Σταμάτα να με αντιγράφεις. Ρε! Τα νεύρα. Για να δούμε. Ωραία. Αυτό πήγε του Τζέι. Ξέρετε το του Τζέι πίσω, δείτε. Λοιπόν, αυτό σου λέω κι εγώ. Και εγώ. Όπα, τι γράφω μου ρε πω καλά. Τυρί, είναι το κάνω τώρα αυτό. Τυρί, τηγανιτό. Καλά, ο άνθρωπος δεν επικοινωνεί. Κάσε. Λοιπόν, δεν συνεχίζουμε άλλο γι' αυτό. Γιατί θα μας πάει στα νεύρα. Με τις μαλακίες που γράφει. Ρε παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας. Κάντε subscribe and like. Ελπίζω να σας άρεσε. Thanks for watching. Bye.